Φίλοι μου, γεια σας. Μετά από τις εξελίξεις που είχαμε στο θέμα του κορονοϊού και ειδικά εδώ στην πόλη μου την Πάτρα, θα σας δείξω σήμερα το νοσοκομείο αναφοράς που βρίσκεται στο Ρείο και ονομάζεται Παναγία η Βοήθεια. Το νοσοκομείο κτίστηκε το 1988 και εκτείνεται σε μία έκταση 75.000 τετραγωνικών μέτρων. Αποτελεί μία από τις μεγαλύτερες και τις κορυφαίες νοσηλευτικές μονάδες της χώρας μας, δυναμικότητας 800 κλινών. Στο νοσοκομείο του Ρείου εργάζονται πάνω από 1.700 άτομα, εξειδικευμένοι ιατροί, νοσηλευτές και λοιπό προσωπικό. Κάθε χρόνο εξυπηρετούνται από το νοσοκομείο γύρω στους 30.000 ασθενείς. Το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο των Πατρών θα μετατραπεί σε ένα υπερνοσοκομείο για τον κορονοϊό. Θα αποτελέσει ένα διάβλο υποδοχής και αντιμετώπισης για το πρώτο κύμα των ασθενών που πάσχουν από τον κορονοϊό. Στον ΕΟΔΗ θεωρούν ότι εδώ στην Αχαΐα θα είναι το πρώτο μεγάλο κύμα των ασθενών με τον κορονοϊό, επειδή εδώ καταγράφησαν και τα πρώτα μαζικά περιστατικά με το γνωστό γκρουπ που γύρισε από τους Αγίους Τόπους. Δυστυχώς ο πρώτος θάνατος από τον κορονοϊό καταγράφηκε στο νοσοκομείο του Ρείου. Πρόκειται για τον 66χρονο εκδρομέα που ήταν στο γκρουπ που επέστρεψε από τους Αγίους Τόπους. Η εισαγωγή του είχε γίνει στις 2 Μαρτίου του 2020. Ήδη στο νοσοκομείο λειτουργεί τοπικό εργαστήριο, ώστε να γίνεται πιο γρήγορα η ταυτοποίηση των περιπτώσεων και να μην αποστελώνται τα δείγματα στο Ινστιτούτο Παστέρ στην Αθήνα. Πολλές από τις κλινικές, οριλά, οφθαλμολογική, έχουν μεταφερθεί και οι χώροι τους διατίθονται πλέον για τους ασθενείς με τον κορονοϊό. Επίσης αναπτύσσονται νέες ΜΕΘ αποκλειστικά για ασθενείς με κορονοϊό και το προσωπικό ενισχύεται με νέα άτομα από άλλα νοσοκομεία και κέντρα υγείας.
Τη στιγμή που κάνω αυτό το βίντεο, στις 12 Μαρτίου, οι ασθενείς του κορονοϊού στην Ελλάδα είναι 99 άτομα. Τα 29 από αυτά βρίσκονται σε διάφορα νοσοκομεία της χώρας και τα υπόλοιπα είναι σε καραντίνα στο σπίτι τους. Εδώ είμαι στο νοσοκομείο της αναφοράς του κορονοϊού στο Ρίο. Στην περιγραφή αυτού του βίντεο σας βάζω το link από ένα χάρτη που δείχνει ζωντανά τα στοιχεία για τον κορονοϊό. Πόσοι έχουν προσβληθεί σε όλο τον κόσμο και αναχώρα τους θανάτους, πόσοι έχουν ήδη θεραπευτεί και άλλα χρήσιμα στοιχεία. Λοιπόν, αυτός είναι ο χάρτης εδώ που μας δείχνει όλες τις περιπτώσεις του κορονοϊού σε όλο τον κόσμο. Μέχρι στιγμής είναι 124.847. Οι θάνατοι είναι 4.613 και 118 διαφορετικές χώρες έχουν πληγεί από τον κορονοϊό. Πάμε εδώ στο παγκόσμιο χάρτη. Εδώ είναι το υπόμνημα. Πάνω από 12.000 μας δείχνουν με μεγάλο μοβ κύκλο κτλ. Το φυσικό, το λογικό είναι ότι οι περισσότεροι είναι εδώ στην Κίνα, από όπου και ξεκίνησε ο κορονοϊός. Βλέπουμε εδώ πέρα 80.000 επιβεβαιωμένες περιπτώσεις. Σε άλλη περιοχή της Κίνας, μάλλον μπορείς να δεις εδώ αναπεριοχή της Κίνας πόσες περιπτώσεις έχουν. Εδώ είναι στο Χουμπέι, όπου από εδώ νομίζω ξεκίνησε, είναι 3.056 θάνατοι και εξαπλώθηκε σε όλη την επικράτεια, αλλά σε μικρότερο βαθμό βλέπουμε, γιατί καταφέραν και το περιορίσανε οι Κινέζοι. Πάμε τώρα να δούμε που είναι το μεγαλύτερο. Η επόμενη μεγαλύτερη χώρα με τις περιπτώσεις κορονοϊού είναι η δυσάρεστη έκπληξη, η Ιταλία, που έχει 12.462 περιπτώσεις και 827 θανάτους, λέει. Δυστυχώς υπήρχε πολύ μεγάλη εξάπλωση στην Ιταλία. Δεν γνωρίζω για ποιο λόγο, μάλλον τους ξέφυγε ο ιός. Έχουν και πάρα πολύ τουρισμό βέβαια και αυτοί. Βλέπουμε 12.462 περιπτώσεις.
Να δούμε και την Ελλάδα αφού είμαστε εδώ κοντά. Για να δούμε σε ποια θέση καταρχήν είμαστε. Είμαστε πολύ χαμηλά, βλέπετε εδώ στο υπόνοιμα δεξιά. Ορίστε, εδώ είναι 98 περιπτώσεις και ένας θάνατος, όπως είπαμε και στο βίντεο. Και ελπίζουμε να μείνει εκεί, να μην εξαπλωθεί άλλο, να μην έχουμε άλλους θανάτους από αυτόν τον ιό. Τρίτη χώρα είναι το Ιράν, με 9.000 περιπτώσεις και 354 θανάτους. Βέβαια είναι εντάξει, είναι λογικό γιατί είναι και κοντά στην Κίνα και όπως και η Κορέα, και αυτή είναι πολύ κοντά. Και οι επόμενες δύο χώρες δυστυχώς είναι και αυτές στην Ευρώπη. Η Γαλλία με 2.269 περιπτώσεις και 48 θανάτους. Και η Ισπανία, και αυτή ακολουθεί αρκετά υψηλά, 2.140 περιπτώσεις και 48 θανάτους. Μετά είναι η Γερμανία, που έχει μόνο 3 θανάτους, αλλά αρκετές περιπτώσεις και αυτή. Και μετά πηγαίνουμε στην Αμερική, στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού, που νομίζω για τα... Μισό λεπτάκι. Ναι, δεν μας δείχνει ακριβώς, μας λέει 987 περιπτώσεις. Εντάξει, έχει προβλήματα τεχνικά, λογικό είναι, από όλο τον κόσμο βλέπουν και βλέπουν. Και ακολουθούν οι υπόλοιπες χώρες. Μπορείτε να μπαίνετε εδώ, θα σας έχω το link στην περιγραφή για να παρακολουθείτε όποτε θέλετε να δείτε την εξέλιξη του ιού.